Αυτός είναι ένας άνθρωπος και από το μυαλό του βγαίνουν τεράστια κλαδιά και είναι σκέψεις, οι σκέψεις του όλες. Δεν θα μας πεις τι προτιμήσεις έχεις για το ξυπνιάτικο τραπέζι? Έχω προσγειωθεί σε έναν άλλο κόσμο τελείως. Τα μισά πράγματα δεν τα ξέρω. Έχει όλες τις εποχές σε μία εδώ πέρα. Δηλαδή ό,τι έχει στην Ελλάδα άνοιξη, καλοκαίρι, χειμώνα, φθινόπωρο, εδώ τα έχει μαζί. Έχασε όλο το φρέον, το ψυγείο. Ξαφνικά βάζεις ψυγείο και δεν δουλεύει. Πού πάω, Θεέ μου, με αυτούς? Πού πάω? Έλα Κώστα, τι κάνεις ρε? Ο Γιάννης είμαι, ο Αποστολάκης. Τίποτα, ήθελα μια μικρή βοήθεια, μωρέ. Είμαι εδώ στα Κανάρια και ψάχνω ένα παιδί να με βοηθήσει λίγο να περάσουμε τον Ατλαντικό. Δεν πειράζει. Καλά, στο λέω, είπα και εγώ τελευταία στιγμή. Ναι, ο Μπάμπης έφυγε. Όλοι μας στενοχωρηθήκαμε. Αποφασίσαμε εκείνη την ημέρα να μην κάνουμε τίποτα, να βγούμε απλά και να περπατήσουμε στην πόλη, λίγο να ξεχαστούμε, λίγο να φύγει το μυαλό μας από τη θάλασσα, να πάμε τέλος πάντων κάπου αλλού. Όμως την επόμενη μέρα εγώ έπρεπε να βρω μια λύση στο πρόβλημα, το οποίο ήταν το πώς θα ταξιδέψουμε τον Ατλαντικό χωρίς τον Μπάμπη. Στέφανε! Τι? Γεννά γυναίκα σου? Έλα ρε φίλε, μπράβο. Εύχομαι καλή ελευθεριά, να πάνε όλα καλά. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, καλά, εσείς. Να ρωτήσω κάτι, ψάχνουμε ένα παιδί να μας βοηθήσει, έτσι, ένα ναυτάκι καλό, που να έχει όρεξη. Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Άμα βρείτε κάποιον, πάρτε με. Ναι, να είστε καλά. Γεια. Παρακαλώ. Δημήτρη. Ναι. Τι κάνεις, ο Γιάννης, ο Αποστολάκης είμαι. Έλα Γιάννη, τι γίνεται? Ενοχλώ, έχεις δουλειά? Όχι, κάνουμε κάτι εδώ πέρα. Πες μου ρε. Λοιπόν, κοίτα, εμείς είμαστε Τενερίφη. Τέλεια. Είπαμε ότι μετά τις 28 θέλουμε να φύγουμε. Μου είπες εσύ για τις 30, δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, αλλά μας παίρνει να κάτσουμε κάποιες μέρες παραπάνω, άμα δηλαδή είναι απλά αυτό για να έρθεις. Θα σου πω δηλαδή σήμερα το απόγευμα το αργότερο. Ωραία, τέλεια. Εντάξει. Πρόθυμος λοιπόν ήταν ο Δημήτρης, ένα παιδί που το είχα γνωρίσει πριν από κάποιο διάστημα σε έναν αγώνα εστιοπλοείας που τρέχαμε μαζί στο ίδιο σκάφος. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Γιάννη μου, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Yeah. Πολλά φιλιά για να περνάνε σούπερ. Ναι ρε, ευχαριστούμε. Γεια. Ήθελε και ο αδερφός μου να έρθει, που έχει κάνει τον Ατλαντικό, σκάφος. Ναι, μας είχε πει πολλές ιστορίες με αυτό. Αλλά εγώ σκέφτομαι τη μάνα μου ρε φίλε, δηλαδή να τη σκάσουμε την κακομοίρα. Είμαστε και δύο τώρα σε ένα σκάφος στη μέση του ωκεανού και πες ότι κάτι γίνεται. Πες ότι δεν γίνεται κιόλας, αλλά πες ότι κάτι γίνεται. Ξέρω εγώ. Ναι, η καρδιά της μητέρας. Ναι. Θα την πάμε λαού. Κώστα, Βάσο! Πάμε να ψωνίσουμε για το τραπέζι. Έλα, γιατί η αγορά κλείνει στις 2. Απλά σκέφτομαι τι να ψωνίσουμε. Λοιπόν, με τον Κώστα μου κάνει πάρα πολλά τραπέζια. Ο τρόπος που δουλεύαμε για να το χαρούμε κι εμείς, Ναι. για να είναι creative και να είναι ενδιαφέρον, ήταν αυτός. Πηγαίναμε για ψώνια χωρίς να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Βλέπαμε ωραία πράγματα, τα διαλέγαμε και λέγαμε αυτό θα φτιάξουμε. Παίρναμε και ψώνια για 2-3 διαφορετικές ιδέες. Δηλαδή μπορεί να μην ήταν κανένα. Να μην έβγαζε νόημα και μετά προσπαθούσαμε να τα κολλήσουμε.
Αλλά ήταν ωραίο και ήταν παιχνίδι και για μας. Δεν ήταν δουλειά, ήταν παιχνίδι. Αυτό ήταν creative. Ερχόταν κάποιοι μερικές φορές και μας ρωτούσαν τι θα μας φτιάξετε σήμερα. Και έλεγε αυτό δεν ξέρουμε. Και γελάγανε, νομίζω ότι κάνουμε αστείο. Τι ωραίο μέρος. Φανταστικό. Τι ωραίο μέρος. Πιστεύτη φάση. Ο Κορμός είναι ένας άνθρωπος και από το μυαλό του βγαίνουν τεράστια κλαδιά και είναι σκέψεις, οι σκέψεις του όλες και είναι γράφει με γράμματα πάνω. Να, και... Είναι, επειδή το διάβασα, όχι επειδή το ξέρω, είναι σαν ένας άτλας που ο άτλας κρατούσε τη γη στην πλάτη του, αυτός έχει τις σκέψεις, ο άνθρωπος έχει τις σκέψεις του, ο σύγχρονος ας πούμε, κάτι τέτοιο θέλει να πει. Γι' αυτό και είναι, έχει τα χέρια σαν να τις κρατάει. Είχα πάει, όταν είχα πρωτογνωριστεί με τον Γιάννη, έπεφταν Χριστούγεννα. Και είμαστε στο σπίτι και του λέω θα φέρουμε το δέντρο. Το δέντρο μου. Δεν ήξερε ο Γιάννης όμως τι δέντρο είχα. Και πάω στο σπίτι και έχω Έβρισκε ένα πάνω στο ταβάνι και έκανε... τεράστιο δέντρο, γεμάτο στολίδια, λαμπάκια και φυσικά και έχω φέρει στολίδια για τους σκάφους. Μικρά, μην αγχώνεσαι, μικρά είναι. Αλλά θα νιώσουμε έτσι λίγο Χριστούγεννα. Μας άρεσε πάρα πολύ η Τενερίφη. Πραγματικά δεν ξέρω από πού να πρωτοξεκινήσω. Έχει τρομερή ζωή, πολύ ωραίο κόσμο, μεγάλες πλατείες, ωραία συντριβάνια, ωραία μαγαζάκια. Σίγουρα το πιο ωραίο νησί που έχουμε πάει μέχρι τώρα και θα ξαναρχόμουν άνετα για διακοπές εδώ. Βλέπεις εκεί κάτω. Κώστα, εκείνη η αγορά. Εκείνο το ρολόι. Κάπου κάνει την καμάρα. Θες να μας πεις τι προτιμήσεις έχεις για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι? Κοίτα. Να έχουμε ένα μπούσουλα δηλαδή με τον Κώστα. Φτάσαμε έξω από την αγορά και κάναμε ένα μικρό συμβούλιο για να δούμε τι θα μαγειρέψουν τα παιδιά για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας. Εγώ έχω στο μυαλό μου να φτιάξουμε μια γαλοπούλα, αλλά θα μου έκανε και ένα κοτόπουλο γεμιστό. Τα παιδιά είπαν διάφορες απόψεις, καμιά σούπα, σαλάτα, ρύζι, χριστουγεννιάτικο, αλλά ούτως ή άλλως ό,τι και να φτιάξουν τα παιδιά, έχουμε τους καλύτερους σεφ. Θα είναι, νομίζω, τέλεια. Σούπα, σαλάτα, ψητό, σος. Μου είπες σαλάτα. Σούπα, σαλάτα, ψητό, σος. Ναι, μου Και- είπες σαλάτα, ψητό, σος. Σούπα, σαλάτα, ψητό, Ναι, μου σος. είπες. Τι Τι άλλο. Σούπα. Ωραία, πάρουμε και ένα γλυκό, μην κάτσουμε να φτιάξουμε γλυκό. Εννοείται. Και το ρύζι που θα το κάνουμε, τύπου, ξέρω εγώ αυτό, πιλάφι. Ναι, Μην το κάνουμε, μην το ριζότο, βάλουμε. πιλάφι, όχι στο φούρνο. Θα το κάνουμε Όχι στο φούρνο. φρέσκο. Ναι, ναι, ωραία. Καμιά βόλτα να δούμε όλα και μετά.
έχει αυτά τα κέρματα που είναι σοκολατάκια. Έχει πρόβλημα με τη ζάχαρη αυτό το κορίτσι. Σοβαρό. Μέσα στην αγορά που ήμασταν, περάσαμε από ένα μαγαζάκι που ήταν γεμάτο γλυκά, ζαχαρωτά, καραμέλες και εννοείται ήθελα να μπω μέσα. Και την ώρα που πήγαινα να μπω μέσα, Γιάννης με τράβαγε έξω, τον τράβαγα εγώ μέσα. Τελικά δεν μ' άφησε. Απορώ, πραγματικά απορώ πως υπάρχει κόσμος που δεν τρελαίνεται με τα γλυκά. Αλήθεια, δεν μπορώ να το καταλάβω. Α, εδώ εμάς τα κοιτάω. Έχεις ξαναδεί πιο μεγάλη γαλοπούλα? Είναι Γαλλικίας. Αυτό πραγματικά, αυτό είναι για γεμιστό. Αυτό βάζεις Όχι, μέσα... αυτό όντως γεμίζεις. Παστίτσιο κάνεις εκεί μέσα. Μα... Πώς είναι οι μορσίγες. Δες με το κεφάλι μου, πόσο μεγάλο είναι. Μια Θα μπορούσε φορά. να έχεις κεφάλι από γαλοπούλα. Α, εδώ είναι τα τυριά, τα τυριά. Τα ωραία. Τυρί, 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 τυρί. Έχουμε προσγειωθεί σε έναν άλλο κόσμο τελείως. Τα μισά πράγματα δεν τα ξέρω. Κοιτάξτε εγώ, αλλά ο Κώστας που κάνει αυτή τη δουλειά 30 χρόνια, με εκπλήσει που πολλά πράγματα δεν τα ξέρει. Γενικά τα ξέρει όλα. Τώρα το βλέπω και ψάχνεται στο Google. Πρώτη φορά το βλέπω. Κώστα, τι ψάχνεις? Τι είναι η μπατάτα. Μπατάτα είναι η γλυκοπατάτα. Η πατάτα είναι πατάτα και η γλυκοπατάτα είναι μπατάτα στα ισπανικά. Ναι, αλλά δεν τυριά. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι τυρί, είναι μια πάστα από γλυκιά από γλυκοπατάτα. Dulce de boñato ή μπατάτα. ¿Cuál quieres? ¿Algún sabor concreto? Tienes el natural. Estos son curaditos, ¿vale? Están secos. Tienes con pimienta. Suavito. Vale, lo tienes blanco, lo tienes con pimienta roja, pimienta negra. Blanca. Blanco todo. Vale. Γύρω τα πρώτα και μετά τα πρώτα. El boniato. La papa. Sí. La papa dulce en dulce. La textura. Ok. Vale, pequeñito. El pequeñito. Muy bien. El grande, vale. Γύρω τα πρώτα και μετά τα πρώτα. Muchas gracias. Muchas gracias a ti. Chao. Feliz Navidad. Έλα, γιατί έχουμε 15 λεπτάκια μόνο για μαναβική, κρέας, ψωμί και ό,τι άλλο προκύψει. Έχει όλες τις εποχές σε μία εδώ πέρα. Έχει τα πάντα, τα πάντα. Δηλαδή, ό,τι έχει στην Ελλάδα, άνοιξη, καλοκαίρι, χειμώνα, φθινόπωρο, εδώ τα έχει μαζί. Και πράγματα που δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ ακόμα. Το έχω λίγο χάσει γιατί βλέπω πολύ καινούργια πράγματα. Βλέπω και γνώριμα πράγματα σε φοβερή ποιότητα και έχει αρχίσει και μου βγαίνει τώρα το μαγειρικό πάρα πολύ. Θέλω να τα πάρω όλα, να αρχίσω να μαγειρεύω. Είχε καιρό να μου βγει αυτό, να ξέρεις. Πάρα πολύ καιρό και χαίρομαι. Εντάξει, είναι και ιδιαίτερη περίπτωση. Έτσι, Χριστούγεννα να κάνεις τα καλύτερά σου, να κάνεις το πιο ωραίο τραπέζι. Κώστα! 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 Τι είναι αυτό? Α, για μένα. Γιάννη! Για μένα, πάρουμε και κάστανα για τη φάρσα. Ναι. Και σαλάτα τι θα κάνουμε? Μήπως να κάνουμε τα μαντάρια τύπου σαλάτα? Ναι. Παιδιά, θα κάνετε σαλάτα. Δεν έχουμε χρόνο, δεν θα τελειώνουμε. Πόσο μου αρέσει αυτή η πίεση, πρέπει να αποφασίσω τώρα τι θα φτιάξουμε. Τώρα, Αλήθεια τώρα. μου αρέσει. Αλήθεια. Ναι, πάρα πολύ. Έχουμε κουνουπίδι. Να βάλω στη σούπα λίγο. Ένα το πιο μικρό. Θέλω ένα λαντικό για τη σούπα. Έχουμε είχες πάρει Έχουμε και χαμόν, έχουμε και προσούτο, έχουμε και κομματσορίκια.
νομίζω πρέπει να είμαστε λίγο γρήγοροι. Άλλος. Πρώτα μέσα, Θα κάνει μάνα. Τι, έχει τελειώσει. Vegan. Στα γατιά κοιτάμε. Ναι, πολύ ωραία Χριστούγεννα vegan. Την πατήσαμε λίγο. Βάλαμε αυτόν τον γκολ. Η αγορά έκλεινε στις 2 η ώρα. Ήταν ήδη 2 η ώρα και εμείς δεν είχαμε βρει κρέας. Σταθήκαμε μπροστά από μια βιτρίνα ενός κρεοπωλείου, η οποία είχε ακόμα τα κρέατα έξω στη βιτρίνα. Και ο τύπος δεν μας εξυπηρέτησε, γιατί λέει ότι έχει κλείσει, ενώ ήταν ανοιχτό ακόμα. Έχουμε τυρί, έχουμε σαλάτα. Θα βρούμε και κρέας. Και ψωμί τυρί φτάνει, Ιμπο. Απλά βγήκαμε, πώς το λένε, βάλαμε τα όρια μόνοι μας Και κάναμε ακριβώς αυτό που δεν έπρεπε να κάνουμε. και φάγαμε αυτόν τον γκολ. Ότι θα βρούμε λύση, θα βρούμε. Λοιπόν, ακούστε τώρα γιατί έχουμε ένα πρόβλημα. Δεν έχουμε κρέας. Εντάξει, έχουμε τα πάντα, δεν έχουμε κρέας. Οπότε πρέπει να βγούμε έξω να βρούμε κρεατάκι. Θα δούμε και πού έχει αλλού μάρκετ κρέας ή χασάπικο, οπότε είναι ανοιχτό. Να απελευθερωθούμε στο μυαλό, να μην ψάχνουμε με τα πόδια χωρίς να ξέρουμε αν είναι ανοιχτά. Απλά εδώ κλείνει 2 η ώρα η αγορά. Μια έρευνα εδώ, αν χρειαζόμαστε κάτι άλλο, αν δούμε κρέας πουθενά αλλού εδώ. Εδώ κλείνουνε μωρό, με 2 η ώρα έχει πάει. Πάμε έτσι να βγούμε έξω. Πάμε. Αλλά είδες, το χασάπικο μας έριξε χιλόπιτα. Παρόλο που ήταν ανοιχτή η βιτρίνα. Που πήγα εγώ. Έπρεπε να πας εσύ και να κοιτάς τα λουκάνικα βάσο. Πήγε για τα ψωμιά, είχε κλείσει ο φούρνος. Και μετά πάμε στο ταμείο να πληρώσουμε και τη λένε: άμα δεν ήσουν εσύ να ξέρεις τα ψωμιά, δεν θα στα δίνω. Ένα κάτι αγόρια από πίσω. Που μοιάζει, λέει, με την Ποκαχόντα. Ανοιχτό, τι Να κλειστό. παίξουμε 3 κοτοπουλάκια μέσα, τελειώνουμε. Ναι, ρε, γιατί. Μια χαρά δεν είναι. Γιατί όχι, λες και έχουμε λήψει Μικρά από. τέτοια. 3 κοτοπουλάκια. Tres chicos pollos, por favor, tres. Και σηκωτάκια για τη γέμιση. Yeah. Είδες τελικά. Δεν χάσαμε την προθεσμία. Είπε η Βάσο πάμε να κάνουμε άλλη μια βόλτα και τελικά βρήκαμε ανοιχτό χασάπι. Πάλι καλά. Έχει ένα χάρισμα αυτό το κορίτσι που είναι η διέστηση. Gracias, feliz Navidad, Εγώ θα είχα φύγει τώρα και θα είχα μαζέψει βαλίτσα άμα έκανα. Χαιρετάτε το σερβιτόρο από χθες. Σκέψου να χαιρετάτε και εσύ σερβιτόρο από χθες. Σκέψου, πες. Πες, άμα το έκανε ο Γιάννης θα δώσει σερβιτόρο που σας έρευνε χθες. Θα ήταν εκεί τώρα το κεφάλι, μέσα. Αυτό το παιδί ήταν ο σερβιτόρος από ένα μαγαζί που είχαμε κάτσει χθες και τώρα χαιρέτησε τη Βάσο με χάρη. Είναι αυτός που μας βοήθησε να πάρουμε τις ωραίες τοστάδες. Κάποια στιγμή στην αγορά, που ψάχναμε ακόμα για κρέας, περνάει ο σερβιτόρος από χθες και με χαιρετάει από μακριά. Και τι να κάνω, το χαιρετάω κι εγώ. Τι το ήθελα. Αρχίσανε εκεί τα παιδιά, ο Κώστας και ο Γιάννης, να με πειράζουν, να λένε κάτι ότι αν το έκανε ο Γιάννης θα τον είχα σκοτώσει. Υπερβολική θα πω. Μήπως να πάρουμε τσουλέτα. Τσουλέτα. Τσουλέτα, τσουλετίνη, Είναι πολύ ωραίο. τσουλέτα γράφει. Τσουλέτα πρέπει να είναι το μικρό γουρνοπούλα. Λοιπόν, έλα πάμε. Πάμε. Καλά είμαστε. Gracias. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Βασικά τα Χριστούγεννα είναι το αγαπημένο μου. Ναι. Γιατί μου θυμίζει οικογενειακές στιγμές, χαρούμενες, που όλοι προετοιμαζόμαστε για αυτό το τραπέζι. Τι όλοι. Εγώ το απέφευγα. Εγώ το λάτρευα, ήμουνα με τη μαμά μου εκεί και τη βοήθαγα, έφτιαχνα το τραπέζι, βάζαμε μουσική, χορεύαμε. Εμένα μου τη βαράγανε αυτά.
Κάντε ρε παιδιώνει σπίτι, μας πήγαιναν αλλού. Μετά ο μεγαλύτερος πήγαινα και έπαιζα χαρτιά, δεν ήμουν καν σπίτι. Όταν είσαι μεγαλύτερος. Το Λύκειο. Τι έχεις βάλει εκεί? Γιαούρτι. Μέλι, κολιάντρο, κουρκουμά, πάπρικα, κιμινό, θυμάρι, πορτοκάλι, λεμόνι και αγάπη. Θα μπορούσα να λείπω από το ελληνικό τραπέζι, όπου και να ήμασταν, Αυτό δεν έχει το λιώσει. οι κουραμπιέδες. Ευτυχώς, γιατί έλεγα δεν έχω τίποτα να πιω, αλλά θα το ρίξω στους κουραμπιέδες. Κουραμπιέδες σου έφερε η μάνα μου εδώ πέρα και τους έκρυψε η Βάσο για να μην τις δω, γιατί ξέραν ότι θα τους Φυσικά, πετάξω έξω. εννοείται. Ξέρουμε τους κουραμπιέδες τώρα ότι έχουν κάνει 2.500 μίλια. Ναι, αλλά μια χαρά τους τρώγαμε όλοι μας, τις κουραμπιέδες και τα μαλομακάρονα που έχουν τελειώσει να πω. Αυτό νομίζω θα ήταν ωραίο εδώ. Τα λαμπάκια θα τα βάλω γύρω-γύρω. Christmas bells cast a spell on the world, bringing you home to me from across the sea. And it seems like you're already here whenever I hear Christmas Μωρά μου, κοίτα τι όμορφο. bells chiming. Καταπληκτικό. Κάρφωσε και 2-3 πιπερίτσες πάνω, ρε, που λέγαμε το μεσημέρι. Κρουλές. When a snowflake falls, when Γιάννη, κοίτα. bird calls on Christmas, love songs that we heard all just seem absurd on Christmas. When you hold me tight in the shimmering lights of Christmas. When a fire lights up a starry night on Christmas, promises we made all just seems to fade on Christmas. Άντε παιδιά, καλά Χριστούγεννα. Merry Christmas everybody. Γεια μας. Just seems to fade on Christmas. When you kiss me slow under the mistletoe on Christmas. On Christmas. Δεν θα ησυχάσουμε ποτέ. Έχασε όλο το φρέο, το ψυγείο. Δεν προειδοποιεί. Ξαφνικά βάζεις ψυγείο και δεν δουλεύει. Και άμα αργήσεις λίγο να το φτιάξεις, ό,τι είναι μέσα πάει για πέταμα. Και τώρα εντάξει, σκέψου να είμαστε
για να πετάξουμε όλο το φαγητό. Θα πεθάνουμε από την πείνα. Έπρεπε λοιπόν να κάνω τα δυνατά και να βρω μια λύση για να φτιάξω το ψυγείο. Αν ήμουν στην Αθήνα, αυτό θα είχε λυθεί σε μία μέρα. Αλλά όταν είσαι σε ένα τόπο που δεν ξέρεις τους μάστορες, που δεν ξέρεις τη γλώσσα, που δεν ξέρεις σε ποιον να απευθυνθείς για να επισκευάσεις κάτι, τότε δυσκολεύουν πολύ τα πράγματα. Καλά Χριστούγεννα. Χω, χω, χω. Μπορεί να πιάνουν καλύτερα. Χω, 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 χω. Αυτό είναι Christmas spirit. Χω, χω, χω. Christmas spirit. Ωραίο δώρο μας έφερε ο Άγιος Βασίλης. Άλλασε το ψυγείο, άλλασε ο θερμοσύφωνας, γεμίσει πετρέλαια. Και άλλα δηλαδή, αλλά αυτά είναι τα πιο σπαστικά. Αυτό λέγεται κατάρα. Φτύσιμο ή... ή απλά συνηθισμένα πράγματα για ένα αστιοπλοϊκό. Είμαστε σε μια φάση μέσα στο σκάφος όπου εγώ επισκευάζω το ψυγείο. Ο Κώστας μαζεύει τα πετρέλαια που έχουν χυθεί από την υπερχείληση του ντεπόζιτου μέσα στο χώρο με τα ανταλλακτικά μας. Πρέπει να επισκευάσουμε στη συνέχεια το θερμοσύφωνα, ο οποίος μας δίνει το ζεστό νερό για να κάνουμε μπάνιο. Να ανέβουμε στο κατάρτι να κάνουμε επισκευές και μια λίστα με δουλειές οι οποίες πρέπει να γίνουν ατελείωτη. Αγί μου Βασίλη, του χρόνου θα είμαι πολύ καλό παιδί. Δεν θα ξαναπληγώσω ποτέ κανέναν. Ναι, καλά, εντάξει. Και θέλω για δώρο να μην γίνονται ζημιές στο σκάφο, σε παρακαλώ, γιατί θα είμαστε στον Ειρηνικό και εκεί δεν μας παίρνει να έχουμε ζημιές, γιατί δεν φτιάχνονται. Γράψω βράδυ. Το πιστεύεις θα γίνει? Όχι. Χαράματα. Για να φτιάξω το ψυγείο, επειδή χθες βρήκα τη ζημιά. Λίγο περίεργο που χαίρομαι, αλλά δεν χαίρομαι επειδή χαλάσει το ψυγείο, επειδή βρήκα τη ζημιά. Άντε βρες ένα τέτοιο εδώ πέρα. Έβγαλα λοιπόν το εξάρτημα το οποίο ήθελε επισκευή. Βρήκα στο διαδίκτυο ένα συνεργείο το οποίο είναι εξειδικευμένο σε αυτή τη δουλειά, στο να κάνει συγκολλήσεις. Μπήκα στο αυτοκίνητο και πήγα να το αφήσω εκεί. Είναι λέει ένα μαγαζί που κάνει συγκολλήσεις. Δεν βρήκαμε αυτό. Να κατέβω εγώ μια στιγμή. Ναι. Να δω βασικά αξίσου. Μπορεί να φάω γρήγορη κιλόπιτα άμα αρχίσω να καθυστερώ. Καλό θα είναι. Ελάτε. Σήμερα το πρόγραμμα έχει μια βόλτα στο Σαν Κριστομπάλ, σε μια πόλη της Τενερίφης. Από εδώ περάσαμε, μιλάμε, έχω χαθεί έτσι. Έχει ατελείωτους δρόμους με αγορές, δηλαδή ζωντανούς δρόμους. Ήταν γεμάτο εκκλησίες, πλακόστρωτοι οι δρόμοι, παντού μαγαζάκια και εστιατόρια, οπότε σκέφτηκα ότι θα είναι πάρα πολύ εύκολο να βρούμε κάποιο τραπέζι να κάτσουμε. Και αρχίσαμε και ρωτάγαμε, με το που μπαίναμε μέσα μας λέγανε «Έχετε κράτηση?» Εννοείται πως δεν είχαμε κράτηση, δεν είχαμε πάρει κανένα τηλέφωνο, γιατί στην Αθήνα συνήθως πας στα εστιατόρια, μπαίνεις μέσα και σε βάζουν να κάτσεις. Οπότε είπαμε ότι μπορεί να άτυχε στο πρώτο, μπήκαμε και σε άλλα δύο, το ίδιο πράγμα. Οπότε καταλάβαμε ότι δεν θα είναι εύκολο να βρούμε να φάμε. Και ότι ίσως δεν βρούμε και καθόλου. Αυτό τι σημαίνει, δηλαδή? Φάγαμε πόρτα. Γιατί? Είναι γεμάτο. Τι είναι γεμάτο, αφού έχει... Full book λέει, like
Πάμε να βρούμε κάτι άλλο. Γκουγκλάρετε. Τι βρήκαμε? Βρήκαμε ένα με βαθμολογία 4,7. Πόση ώρα? 4 λεπτά. Κοντά είμαστε. Πάτος λέει. Πάτος είναι πάπια. Ναι. Με το 3 πείτε ο καθένας προς τα που να πάμε. 1, 2, 3. Βρήκαμε αυτό εδώ το κουτουκάκι ωραίο, μυρίζει τέλεια και έχει ψητά πράσα με σως ρωμέσκο. Αυτό θα φάω. Μπορείς να μου πεις τι μυρίζει γιατί είμαι μπουκωμένος? Μυρίζει σαν ψητό λαχανικό ντομάτα καμένη, ψιλοκαμένη ντομάτα. Σαν κάτι σαν γεμιστά καμένα. Απογοητευτήκαμε πάρα πολύ και φεύγοντας είπαμε να δώσουμε άλλη μια ευκαιρία. Και πάλι καλά, γιατί ήμασταν πολύ τυχεροί και βρήκαμε να κάτσουμε. No quiero llorar y no puedo dejar pensando en ti, pensando en ti. Y extraño tus besos y por todo lo que has hecho estoy agradecido. Τι ράκλα είναι? Σαγανάκι σου λέει μετά. Πάρα πολύ ωραίο. Solo nunca me dejaste. Yeah. Me diste chance cuando no tenía nada. Amor tan vivo que puede salvar mi alma. Y yo estoy agradecido. Oh. Me diste chance cuando no tenía nada. Amor tan vivo que puede salvar mi alma. Y yo estoy agradecido. Είναι ο ορισμός του comfort αυτό που φάγαμε για μένα, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Δηλαδή, ναι, comfort food. Real food. Real okay. food, real Nice. taste. But with some... Twist, ναι. El negocio y que tú estás ahí que estamos pegando y la comida era perfecta. Δηλαδή, Ότι εμένα μου αρέσει πολύ το μαγαζί και ότι η κουζίνα είναι ανοιχτή και τον βλέπουμε και ότι το φαγητό ήταν τέλειο. ¿Y ustedes son ustedes cuatro? Sí, Ναι. nosotros cuatro. Ήταν άλλος ένας, θα έρθει ένας άλλος. Estaba otro, se fue, va a venir otro. You never know. More or less. Κάποιος φεύγει, κάποιος έρχεται. Es un poquito difícil. You have to chef. But if you need another more, Πάντως, πες το ότι αυτό το χαμόγελο που έχει βγαίνει και στο φαγητό του. Δηλαδή, Dice que la sonrisa que Το έχει tienes μόνιμο πάνω. sale en la comida. ευχαριστούμε πολύ. Thank you. gracias, gracias. ¿Tu nombre? Patricio. Patricio. Keila, Giannis, Kostas, Enrico. Thank you very much. Thank you. Gracias. Muchas gracias de todo. Αυτό με τα γλυκά νομίζω ήταν κάπου εδώ πίσω. Ήταν πολύ κοντά το μικρούλι. Κάτσε ρε. Κάτσε να φιλοσοφήσουμε λίγο το φαγητό και να πάμε και στο γλυκό. Περίμενε με φόρα. Αυτό με τα γλυκά είναι εκεί από πίσω. Πώς να το πω, όταν αποφασίσω να πετάξω κρεμάσω τα παπούτσια, πώς το λένε. Θα ήθελα αυτό, ένα πάρα πολύ μικρό μαγαζί, δηλαδή τύπου 20 καθίσματα, να είμαι εγώ, η γυναίκα μου, βασικά εμείς, να έχω κάνει την προετοιμασία μου το πρωί και να ταΐζω τον κόσμο από όρεξη, ρε παιδί μου, όχι για να το κάνω δουλειά. Κατάλαβες. Και εκεί είδα αυτό το πράγμα, δηλαδή έναν τύπο ο οποίος ήταν χαρούμενος, γιατί ήταν με το χαμόγελο στα χείλη όλη την ώρα και έκανε εμάς και τους άλλους χαρούμενους με το πολύ απλό, τυπικό, πεντανόστιμο φαγητό του. Και εγώ Για αυτό μένα αυτό θέλω. ήταν το experience. Και εγώ αυτό θέλω, να ανοίξει ο Γιάννης ένα μαγαζί και να πηγαίνω να τρώω.
Είμαστε το πλήρωμα του σκάφους Δέσποινα. 2 μέρες πριν αποπλέψουμε. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Είμαστε το πλήρωμα. Είμαστε το πλήρωμα του σκάφους Δέσποινα. Είμαστε το σκάφος του πλήρωμα. Ευχαριστώ, Κώστα. Είμαστε ό,τι απέμεινε από το πλήρωμα του σκάφους Δέσποινα. Λίγο πριν την πρωτοχρονιά, όπου στέλνουν τα σπίτια και εμείς θα κάνουμε προετοιμασίες. Θα κατεβάσουμε ένα πανί που λέγεται Τζενόα και θα ανεβάσουμε ένα άλλο Τζενόα που είναι πιο ατλαντικό, πιο ωκεανήσιους. Όπως και να έχει, περίμενα 3 μέρες να πέσει ο αέρας για να γίνει αυτή η σκάτσα, γιατί πρέπει να είμαστε στο 100% έτοιμοι για να πετάξουμε τους κάμπους και να κάνουμε το πρώτο μας μεγάλο ταξίδι. Γρήγορος ο Κώστας. Κώστα, αυτή είναι η ποδιά του πανιού, το κάτω μέρος. Αυτό είναι το γραντί του πανιού και αυτός είναι ο αετός. Ναι. Όταν σου λέω τράβα ποδιά, τραβάς ποδιά. Άμα σου πω τράβα γραντί, τραβάς γραντί. Εντάξει. Προς γραντί ή προς αετό. Εγώ θα τραβάω τον αετό. Τώρα τι θέλω, θα κάνει βάσο μάινα και θέλω εσύ σε αυτό το κομμάτι του πανιού να φροντίζει να πέφτει μέσα στο σκάφος, μην το ρίχνουμε στη θάλασσα. Όλο. Εγώ θα το κάνω αυτό πίσω. Αυτό. Πάμε. Μάινα σιγά σιγά. Να έρθω από εκεί. Για πάμε. Πάμε. Δεν μαζεύεται το πανί. Πρέπει και εσύ να έρχεσαι σε αυτό το πανί, δεν είναι σαν τη μάιστρα. Η μάιστρα είναι ορθή γωνία και το γραντί μένει στο ίδιο σημείο. Τώρα Πάσο, πάτα στη μέση να γυρίσει. Ωραίο που είναι καινούργιο. καλά, αυτό δεν είναι, αυτό είναι σαν τραπεζοπάτι. Το λερώσουμε. Κρίμα είναι. Πολύ ωραίο, λεπτό, Λεπτό για να βγω χώνει με λίγο αέρα. Α, είναι σαν τεχνολογία μπαλόνι δηλαδή. Έτοιμη. Σχεδόν. Με έπιασε τα πράσινα. Φτιάχνεις τα μαλλιά σου για να πάμε για περπάτημα στο βουνό. Ναι, έχω ξυπνήσει από τις 7 και 4 για να προλάβω να ετοιμαστώ και να είμαι στην ώρα μου έτοιμη. Ναι, αλλά φτιάχνεις τα μαλλιά σου για να πάμε στο βουνό. Ναι, οπουδήποτε θα τα έφτιανα για να πάμε. Ποιο είναι το αγαπημένο τσάι των DJ? Του βουνού. Γκολοχτύπα από εδώ ρε. Καλημέρα. Μπλέσκο. Ξυπνήσαμε πολύ πρωί σήμερα. Το πρόγραμμα έχει πεζοπορία. Πεζοπορία γιατί τις επόμενες μέρες δεν θα περπατάμε καθόλου στο σκάφος. Οι μόνες διαδρομές που θα κάνουμε θα είναι από την Πλώρη στην Πρήμη και από την Πρήμη στην Πλώρη. Και θεώρησα ότι θα ήταν καλό να γυμνάσουμε λίγο τα πόδια μας για αυτό που μας περιμένει.
είπαμε να πάμε να περπατήσουμε στο βουνό Ταμπόρνο, στη Σάντα Κρούθ, μιας που θα πιάναμε στεριά μετά από 15 μέρες πάλι. Κορδόνια σφίξατε. Και την Βερμούδα έσφιξα. Hello. Κάτσε ρε, περίμενε λίγο. Περιμένετε. Πες, είμαι chicken. Έχω υψοφοβία. Όπα ρε, πού είσαι. Απ' την άλλη πλευρά πώς θα γυρίσεις, που πρέπει να πιάνεις από την αριστερή. Ξέρεις πώς ακουμπάω το Πέτραβιτς. Στην αρχή νόμιζα ότι ο Ήμπο μας έκανε πλάκα. Μου λέει ότι από εδώ δεν μπορώ να περάσω. Κοιτάζω το δρομάκι. Κοιτάζω τον γκρεμό από κάτω. Λέω δεν είναι τόσο τρομακτικά, γιατί δεν μπορείς να περάσεις. Δεν με κοροϊδεύεις. Όχι, δεν μπορώ να περάσω, μου λέει. Και εκεί ξεκίνησε το γλέντι. Κοίτα το βράχο ρε, τα χέρια σου κοίτα και λίγο τα πόδια, μην κοιτάς καθόλου ψηλά, μόνο χαμηλά κοιτά. Έτσι, εκεί κοιτά. Όταν κοιτάω κάτω, φρικάρω. Μην κοιτάς κάτω. Κοίτα μόνο τα πόδια σου. Που πατάς. Προσπαθώ, απλά δεν είναι εύκολο για μένα. Κοίτα που πατάς και κλείσει το ένα μάτι το αριστερό. Το βουνό ήταν φανταστικό, είχε τρομερή θέα, στενά, πολύ στενά δρομάκια, πολύ πράσινο. Αλλά το πιο φανταστικό ήταν ο Ήμπο που έβλεψε στο πρόσωπό του τον δρόμο και δεν μπορούσα να με τον πειράζω. Αλλά του το δίνω γιατί κατάφερε και ανέβηκε απάνω παρόλες τις δυσκολίες που είχε μόνος του. Δεν ξέρω αν μπορεί ο Ήμπο να έρθει. Σίγουρα δεν θα μπορεί, τι είναι, είναι κατέβασμα. Ήμπο. Παιδιά, δεν έρχομαι εκεί. Πού ρε? Από πάνω είμαι μέσα, απλά από κάτω δεν. Θα κάνεις κάτι πλάνο τρομερά. Έχει εδώ ένα κατέβασμα ομαλό. Πού είναι, πού το βλέπεις? Να το. Από την πέτρα. Εκεί που είναι η πινακίδα. Από την πέτρα κατεβαίνεις έτσι κάτω. Ήμπο. Εγώ δεν μπορώ. Ρε, και τα παιδιά κατεβαίνουνε. Ωραία, παιδιά κατεβαίνουν. Εγώ. Τα κατσίκια κατεβαίνουν. Τα κατσίκια κατεβαίνουν. Ο Ήμπο σε κάθε στροφή που παίρναμε που είχε λίγο απόταμο γκρεμό από κάτω, φοβότανε, κρατιότανε από τις πέτρες, περπατούσε κάπως έτσι. Τέλος πάντων, το highlight της πεζοπορίας ήταν ο Ήμπο σήμερα. Τζέξ. Α, εδώ. Every time I get ahead, I end up going 2 steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean? Πού πάω, Θεέ μου, με αυτούς, πού πάω.
Άξιζε. Φυσικά και άξιζε. Ναι. Πόσο κοντά να το χάσουμε αυτό ήμασταν. Πω! Είναι κάποια συναισθήματα που δεν περιγράφονται με τίποτα. Πόση πείνα που νιώθω αυτή τη στιγμή. Βάζουμε τα σαντουιτσάκια. Merci. Τι είναι έκπληξη το σαντουιτσάκι, τι έχει μέσα? Γιατί θυμάμαι ότι δεν είχαμε πολλά υλικά. Άμα είσαι σε φάρα, Καλά, αυτό τίποτα κάνεις κάτι. Για να το περίμενε. Άξιζε τον κόπο το περπάτημα. Σίγουρα, ναι. Με αυτή τη θέα πιστεύω ότι άξιζε. Και να σου πω κάτι, δεν είναι και μεγάλο το μονοπάτι. Τι δεν ήταν μεγάλο, εγώ το βλέπω από το χωριό, νόμιζα ότι είναι 15 λεπτά και έχουμε κάνει 1,5 ώρα. Δεν είναι μεγάλο, 1,5 ώρα δεν είναι τίποτα για πεζοπορία. Τι, δεν έχω κάνει μεγαλύτερη. Σήμερα είναι η μέρα όπου θα πάω στο μηχανουργείο να πάρω το εξάρτημα για να δω τι έχουν κάνει. Πραγματικά εύχομαι να έχουν κάνει καλή δουλειά, να το βάλουμε στη θέση του, να δουλεύουν όλα σωστά για να μπορέσει να δουλέψει το ψυγείο επιτέλους και να πάμε να κάνουμε ψώνια, να το γεμίσουμε και να φύγουμε για το ταξίδι μας. Για πες. Είσαι χαρούμενος? Είμαι πολύ χαρούμενος. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been a long bit, honey? But take a look at where we are. Τελευταία βήρα. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't Έπεσε το θερμόμετρο, Ήμπο, έπεσε το θερμόμετρο. Take a look at where we are. Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up, I'm feeling brand new. All I can say is I look like new money, and the only thing I know is you. I owe it to you. Μία από τις δουλειές μας είναι τα ψώνια. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά σε αυτή τη φάση είχαμε να κουβαλήσουμε 300 λίτρα νερό. Συν 25 σακούλες. You shine like a ray from the sun. There's something people look for but never can find. Είναι εντυπωσιακό το πόσα πράγματα ψωνίζουμε κάθε φορά για να φύγουμε ένα ταξίδι. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο μας ταξίδι. Θα είμαστε για τουλάχιστον 15 μέρες στη θάλασσα. Πάντα υπολογίζουμε συν 25% σε προμήθειες για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα πάθουμε κάποια ζημιά. Για να έχουμε δηλαδή φαγητό για παραπάνω μέρες. Και αναρωτιέμαι πού θα τα βάλουμε όλα αυτά. Για να δούμε. Τουλάχιστον θα έχουμε φαγητό. Only thing I know is true. I owe it to you. Αυτά είναι τώρα τα πρώτα, Έχουμε και μαναδική και του ψυγείου τα πράγματα. Yep. Έχουμε ακόμα αρκετά. Έλα, boy. Ναι. Πού είσαι, είσαι στην πόρτα, έχεις περάσει. Α, οκ, έλα. Έλεγε. Ήρθε ο Μίτσος. Τι έγινε? Καλά. Τι γίνεται? Τι κάνετε, παιδιά? Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρίσκω. Άργησα λίγο. Τα καταφέραμε. Σημασία έχει ότι ήρθες. Βγάλω παπουτσιά. Βγάζω. Τι κάνετε? Πώς ήταν το ταξίδι σου? Μεγάλο, αλλά πολύ ωραίο. Τώρα θα είναι ακόμα πιο μεγάλο. Έχουμε πολύ πράγμα μπροστά μας. Τι κάνεις? Καλά. Εν τέλει ήρθε ο Δημήτρης, που το παιδί είναι πολύ καλό στη δουλειά του, είναι πολύ ευχάριστος, είναι με ένα χαμόγελο στο στόμα. Τι γίνεται? Καλά, καλώς σας βρίσκω. Άμα δεν θυμάσαι τα ονόματα, Κώστας, Ήμπο και Βάσο. Τι κάνεις, αγόρι μου? Καλά. Τον Ήμπο το θυμάμαι. Ανυπομονούσα να φτάσει επιτέλους ο Δημήτρης στο σκάφος, γιατί ήθελα να τον γνωρίσουν τα υπόλοιπα παιδιά και ήθελα και να δω λίγο
πώς θα ταιριάξει η χημεία τους. Οπότε είχα λίγο το άγχος να δω κάτι το οποίο φαίνεται από τις πρώτες ατάκες. Θα ταιριάξει με τα υπόλοιπα παιδιά, θα ταιριάξει με τα παιδιά που θα κάνουν μαζί βάρδια, με τον Κώστα και τον Ήμπο. Ο Ήμπο είναι αστιοπλός πρωτός. Είναι λίγο Έγινε. λάθος είπες. Έγινε. Έγινε. Θα γίνει. Πω. Θα γίνει. Μέχρι το τέλος του ταξίδι. Ο Κώστας είναι κουρασμένος, Μόνο κουπί εγώ παρά. Στην πρωία δεν κάνω. Ωραία. Προτιμάω κουπί. Στους γκουνάτζες δηλαδή, εκεί. Και αφού κάτσαμε με τον Δημήτρη στο κόκπιτ και τα είπαμε για λίγο, ο Κώστας και ο Ήμπο τον πήρανε, τον βάλανε μέσα στο σκάφος για να του κάνουν το tour. Τώρα τι του είπανε, τι του δείξανε, δεν έχω ιδέα. Φύγαμε. Boss. Και μετά, Κώστα, να δείξουμε και μέσα εσύ φαγητά και τέτοια που έχουμε πράγματα. Εννοείται. Αυτά είναι τα πιο βασικά. Εδώ είναι το station. Πάμε. Μετά το φουαγέ περνάμε στο διάδρομο. Πω. Μπορείς να βγάζεις τη τσάντα σου εδώ. Εκεί πέρα έχει χώρο. Τώρα αυτή την τσάντα που έχει όπου θέλει τη βάζει. Ναι. Καλά, την αφήνω εδώ για Ναι, τώρα. άφησε Θα δω εδώ. τώρα. Θα την ανοίξω και θα τα βγάλω τα πράγματα. Λέω τώρα άντε από την αρχή πάλι να βρούμε ρουτίνες στα κρεβάτια, στα έτσι, στα εκείνα. Πω, βαρέτο, όπως είναι πάντα όταν έρχεται κάποιος καινούριος κάπου και το έχεις κάνει πολλές φορές. Το καλό ήταν ότι ο Μίτσος είναι πολύ easy going, ωραίος τύπος και δεν δυσκολευτήκαμε καθόλου να τη βρούμε. Βέβαια του δώσαμε και 2 μέρες να προσαρμοστεί, αλλιώς θα φύγει θάλασσα. Εδώ. Κρεβατάρα, τέντα, πετσετούλες, όλα παπλωματάκια και τέτοια. Υπάρχουν σετ από όλα, μίξ, επιπλέον και τέτοια. Δεν Για χρειάζεται. επιπλέον καβάτζες υπάρχει και εδώ χώρος. Εντάξει. Άμα θες να αφήσεις πράγματα. Μ' αρέσουν τα βιβλία. Οι επιλογές. Και Και θα είμαστε οι τρεις μας εδώ. ναι. Τέλεια. Μ' αρέσει. Περνάμε Ναι, πολύ boy ωραία. squad. Και θα είμαστε τρίμα, ναι, γιατί κάναμε συνήθως μαζί βάρδιες τουλάχιστον. Α, ναι. Ωραία, ναι. Σίγουρα εμείς οι δύο ή μπορεί να παίζει διάμεσα. Ωραία. Οπότε Μ' αρέσει. θα περάσουμε ζάχαρη εδώ. Πώς του δείξαμε βασικά όπως κάνουν στις φυλακές πρώτα το κρεβάτι του, πάνω εννοείται, και ποιες καθαριότητες θα κάνει, όχι πλάκα. Γενικά του δείξαμε το κρεβάτι του και πού είναι η τουαλέτα και τα φαγητά, γιατί στο σκάφος ήξερε περισσότερο από εμάς. Αισθάνομαι λίγο σαν τον καινούριο φυλακισμένο που τον κάνει εισαγωγή ο παλιός. Ένιωσα με τη μία πολύ άνετα. Κάναμε και τις πλακίτσες μας εκεί, κάτι χαζομαρίτσες με τον Κώστα και τον Ήμπο που δεν τους ήξερα και τη Βάσο. Και με τη μία έσπασε ο πάγος και όλα άρχισαν να κυλάνε πολύ ωραία. Τέλεια. Εντάξει, τώρα τι να σου πω, εσύ πρέπει να ξέρεις περισσότερο από μένα πώς είναι το σκάφος. Γενικά ναι. Εδώ είναι που μπαίνουν οι τσεράδες και όλα αυτά. Λοιπόν, από εδώ τώρα ξεκινάμε. 2-20 δεν έχουμε τη γεννήτρια συνέχεια να μένει, φανταζόμαι. Όχι. Είναι. Αυτά, ναι. Τώρα έχουμε ρεύμα απ' έξω. Καλά, ναι. Μετά γεννήτριες θα τα εξηγεί ο Γιάννης. Μας τα λέει ο Εντάξει, Γιάννης γιατί εμείς θα τα τα χρησιμοποιήσουμε. μπερδευόμαστε και τα ξεχνάμε. Ναι, κάνουμε οικονομίες στα ρεύματα, σε αυτά. Ναι, στα εννοείται. παιδιά. Εδώ ξεκινάμε μετά. Τσάγια, καφέδες, έχει English breakfast, μέντα, Το αγαπημένο μου. Ποιο? English breakfast. Ωραία, τέλεια. Έχουμε μεγάλες στα Λονδίνα, φίλε. Τώρα, τι να Μπράβο αδερφέ. ψέματα λέμε. Και όλα αυτά εδώ μέσα μετά είναι Ναι, τύπο ναι. πρωινό. Από εδώ θα τα δεις είναι, τώρα να μην είμαστε λίγο Όχι, γεμάτοι εντάξει, πολύ, είσαι αυτός, τα εντάξει. κάποια νερά και από κάτω μετά θα υπάρχει πάντα ένα box που είναι ζαμπονοτήρια τέτοια για τοστάκια γρήγορα και αυτά. Ναι, θα, είναι, ναι. θα μπορεί να το πάρει ο καθένας δηλαδή, θα είναι πάνω είναι αυτό εδώ. Οκ, ωραία. Τώρα απλώς σήμερα τα φτιάξαμε και είμαστε πίτα. Έχει από εδώ φρούτα, λαχανικά. Μετά τα πρώτα λεπτά της υποδοχής, με πήραν τα παιδιά να μου δείξουν το σκάφος και αρχίσανε να μου δείχνανε που είναι τα φαγητά, που είναι ξέρω εγώ οι ντουλάπες και άρχισαν να συνειδητοποιώ ότι από στην πλοία δεν σκαμπάζουν και πάρα πολλά. Και λέω ωραία, εγώ και ο Γιάννης είμαστε. Και πότε θα ξεκινήσουμε, Κάπτεν? Πώς θα ξεκινήσουμε? Για αύριο. Κανονικά για αύριο λέγαμε, αλλά μάλλον για αύριο το βράδυ αργά, για εκεί ξημερώματα. Γιατί έχουμε δουλειές να κάνουμε. Έχουμε λίγες δουλειές και μας βολεύει και ο καιρός, γιατί κάνει κάτι κοψίματα αύριο. Okay. Οπότε από το να πάμε για να καθόμαστε να περιμένουμε, γιατί αυτό θα γίνει, καλύτερα να το περιμένουμε εδώ αν είναι. Ωραία. A lost parakeet
a found altered key, my foot in a lake, a chill's never fake. Μαλώσαμε για ακόμα μια φορά και για ακόμα μια φορά έφυγε. Θα έχει τους λόγους του προφανώς. Τρελή δεν είναι. Αλλά το έκανε τη χειρότερη στιγμή. Some paper cut, motions on automatic. Only one needs to care, to be willing to share. The gut movement, the widening Το μόνο άτομο που δεν περίμενα ότι σε κάποια στιγμή μπορεί να φύγει η Βάσο είναι. nothing's gifting better.